Το μεταπτυχιακό στρατηγικές αναπτυξιακής και εφηβικής υγείας της Ιατρικής Σχολής του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών λειτουργεί από το 2018 και απευθύνεται σε λειτουργούς υγείας, γιατρούς, νοσηλευτές, επισκέπτες υγείας, καθώς και θεωρητικών επιστημόνων όπως οι ψυχολόγοι, οι κοινωνικοί λειτουργοί και οι εκπαιδευτικοί, και γενικά όσους πλαισιώνουν τα παιδιά, τους εφήβους και τις οικογένειές τους. Το μεταπτυχιακό εισάγει έννοιες όπως η κοινωνική συναισθηματική ενδυνάμωση των παιδιών και των εφήβων, οι δεξιότητες ζωής και το μοντέλο της ιατρικής του τρόπου ζωής με στόχο την ευεξία παιδιών και εφήβων. Βρίσκεται σε συνεργασία με την UNESCO Global Health and Education, επίσης τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας και την Διεθνή Οργάνωση Κοινωνικής Παιδιατρικής. Έχει και εφαρμόζει πρωτόκολλα πάρα πολύ σύγχρονα, τα οποία έχουν αποτελέσματα και έχει δύο κατευθύνσεις, της αναπτυξιακής και εφηβικής ιατρικής και υπηρεσιών φιλικών για παιδιά και εφήβους και της εκπαίδευσης ψυχοκοινωνικής κατεύθυνσης, πάλι ανάπτυξη υπηρεσιών φιλικών για παιδιά και εφήβους. Έως τώρα έχουν ειδικευτεί σε θέματα αναπτυξιακής και εφηβικής υγείας εκατοντάδες φοιτητών με εξαιρετική ποιοτική αξιολόγηση, και θα λέγαμε ότι μελετά και τις επιπτώσεις και το αποτύπωμα των συνεχόμενων κρίσεων που βιώνει η ελληνική οικογένεια αλλά και παγκοσμίως με συνέπειες στα παιδιά και τους εφήβους, και πώς μπορούμε να αναστρέψουμε αυτό το αποτύπωμα όσον αφορά τις αρνητικές συνέπειες και να ενδυναμώσουμε κάποιες δεξιότητες στα παιδιά, τους εφήβους και τις οικογένειές τους που μπορούν να βοηθήσουν στην προσαρμογή τους. Επίσης, οι φοιτητές έχουν τη δυνατότητα να κάνουν πρακτική σε πλαίσια που συνεργαζόμαστε, αλλά και στην ίδια τη μονάδα εφηβικής υγείας της δεύτερης παιδιατρικής κλινικής του Πανεπιστημίου Αθηνών, στο νοσοκομείο Παιδών Παναγιώτη και Αγγελίας Κυριακού, που αποτελεί το πρώτο πλαίσιο φιλικό για παιδιά και εφήβους σύμφωνα με τις κατευθυντήριες οδηγίες του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας, πιστοποιήθηκε ως τέτοιο το 2018 και έλαβε βραβείο από το Ιόνιο Πανεπιστήμιο ως δομή που εφαρμόζει ψηφιακή παιδεία και ενδυναμώνει την ψηφιακή ζωή των παιδιών, αλλά και από την UNESCO Global Health ως πλαίσιο που εφαρμόζει κοινωνική συναισθηματική ενδυνάμωση και δεξιότητες ζωής, ιατρική του τρόπου ζωής με στόχο την ευεξία. Σε όλο το κομμάτι του μεταπτυχιακού συμμετέχουν οι ίδιοι οι έφηβοι και τα μεγαλύτερα παιδιά, διότι εφαρμόζουμε το μότο της UNESCO «Τίποτα για αυτούς χωρίς αυτούς». Είναι πραγματικά πάρα πολύ σημαντικό να μπαίνουμε στη θέση τους και να αντιλαμβανόμαστε πώς είναι να είσαι παιδί ή έφηβος σε αυτή τη σύγχρονη πραγματικότητα των δυτικών κοινωνιών, καθώς αντιμετωπίζουν συνεχιζόμενες και καθημερινές προκλήσεις σε σχέση με ακατάλληλα ερεθίσματα στην ψηφιακή ζωή, προκλήσεις στο φυσικό κόσμο, εκφράσεις βίας, εξαρτήσεις, πολύ μεγάλα ποσοστά υπερβαρότητας, παχυσαρκίας, θέματα που έχουν να κάνουν με τη μειωμένη φυσική δραστηριότητα, θέματα που έχουν να κάνουν με την ανάπτυξή τους, αλλά και τις σχέσεις με τους γονείς τους, τους εκπαιδευτικούς, τις μαθησιακές επιπτώσεις και περιγενετικά ζητήματα, τα οποία έχουν να κάνουν με την αύξηση της ηλικίας των νέων γονέων, τα περιγενετικά συμβάματα, με αποτέλεσμα να βλέπουμε όλο και περισσότερα παιδιά με αναπτυξιακές ιδιαιτερότητες. Έτσι λοιπόν μαθαίνουν οι φοιτητές μας να αντιλαμβάνονται τη σύγχρονη πραγματικότητα παιδιών και εφήβων, να εφαρμόζουν μεθόδους που μπορούν εμπράκτως να βοηθήσουν αποτελεσματικά, και επίσης επιδίδονται πολύ και στο να ασκηθούν σε πρακτικά πλαίσια, αλλά και να μάθουν να επικοινωνούν όλες αυτές τις γνώσεις στο διεθνή επιστημονικό διάλογο. Μαθαίνουν μέσα από το
μάθημα της επιδημιολογίας, της στατιστικής, της ιατρικής στατιστικής, να συγγράφουν έρευνες, να γίνονται πραγματικά κοινωνοί, αλλά και πρεσβευτές όλων αυτών των σύγχρονων θεμάτων που απασχολούν τα παιδιά και τους εφήβους και τους γονείς τους σήμερα, αλλά και όλη την κοινωνία, και να τα δημοσιεύουν σε διεθνή περιοδικά, με impact factor, με επισκεψιμότητα, και έτσι να είναι κομμάτι της διεθνούς επιστημονικής κοινότητας. Οι φοιτητές μας, αφού αποφοιτήσουν, παίρνουν μέρος στα συνεδριά μας, στις έρευνές μας, στο περιοδικό μας, το Developmental and Adolescent Health, αποτελούν μία κυψέλη που πραγματικά μεταδίδουν όλα αυτά τα μηνύματα του μεταπτυχιακού, το οποίο προσδίδει στην Ιατρική Σχολή του ΕΚΠΑ, του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών, μοναδική πρωτοπορία, με συνεργασίες διεθνείς, και πραγματικά δίνει μια νέα διάσταση στον τρόπο άσκησης και της ιατρικής και των επιστημόνων που πλαισιώνουν γενικότερα τα παιδιά και τους εφήβους σήμερα.